είναι ο Ποσειδώνας. Γιατί ρωτάς? Από τότε που γύρισε το χρώμα του λάμπει άψογα. Πρέπει να μάθω τι κρέμα βάζει στην ατμόσφαιρά του. Α, μιλάμε για πολύ σοβαρό λόγο. Ξέρεις, ο Ποσειδώνας ήταν εδώ πριν λίγο, αλλά μετά απλώς εξαφανίστηκε. Συμπεριφερόταν παράξενα, σαν να τα είχε χαμένα. Ήταν κάπως κούκου. Ξέρεις που μπορεί να έχει πάει? Κάπου ανάμεσα σε μένα και τον Πλούτονα, που επίσης λείπει. Τι θα έλεγες να τους ψάξουμε μαζί? Μια περιπετιούλα μόνο εγώ και εσύ? Η τροχιά μου θέλει 84 χρόνια για να γυρίσω γύρω από τον ήλιο. Θα σε καθυστερήσει χωρίς λόγο. Δεν πας μόνος. Η δικιά μου θέλει 29. Αλλά έλα τώρα. Είμαστε νοήμερες πλανήτες. Μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Όπως ας πούμε να βγούμε εκτός τροχιάς. Ή στο στόμα σου, καλέ. Μπορεί να σε ακούσει ο ήλιος. Χαμπάρι δεν θα πάρει. Επίσης, τι μπορεί να μας κάνει? Να μας ρίξει λαϊκή έκλαμψη? Το ξέρεις ότι είμαι γίγαντας πάγου, σωστά? Έλα, θα έχει πλάκα. Πότε δεν περνάμε χρόνο μαζί? Θες να περάσεις χρόνο μαζί μου? Μα ναι. Ωραία, είμαι μέσα. Η περιπέτεια είναι εκεί έξω. Για πάμε. Για πού το βάλατε, πουλάκια μου? Τρέχα. Όχι. Είμαι τσουρούφλης ο άτιμος. Τι κάνουν τα υπέροχα φεγγάρια μου? Γεια σου Δοδόνη. Είναι Διόνυ. Γεια σου Μήμε. Μήμας. Το όνομά μου είναι Μήμας. Γεια σου και σένα φεγγάρι που το όνομά σου μου θυμίζει Αγελάδα. Το εκέλαθος δεν θυμίζει Αγελάδα. Καλά, ίσως λίγο. Και γεια σε όλους τους υπόλοιπους. Για μισό. Πού είναι ο Τιτάνας? Τιτάνα. Αυτό το όνομα παραδόξως το θυμάται. Τιτάνα, μα πού ήσουνα? Γεια σου, Κρόνε. Απλώς χάζευα τα αστέρια. Άντε, έλα τώρα. Μαζεύω και τα 83 μου φεγγάρια. Γιατί υπάρχει κάτι που πρέπει να συζητήσουμε. Ωραία. Όλοι είστε εδώ. Εγώ είμαι ο Κρόνος. Ξέρουμε πώς είσαι. Σωστά. Λοιπόν, είναι κάπως άβολο, αλλά μόλις ανακάλυψα ότι η όμορφη δακτυλή μου είναι φτιαγμένη από πτώματα παλιών φεγγαριών. Είναι σοβαρός. Γιατί μας το λέει αυτό? Δεν ήξερα ότι γινόταν κάτι τέτοιο. Αλήθεια. Δυστυχώς ή ευτυχώς είμαι ένας από τους μεγαλύτερους πλανήτες. Και εσείς είστε τα μικροσκοπικά μου φεγγαράκια. Ωστόσο, πιστεύω πως όλοι αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία. Οπότε αν με συγχωρέσετε, θα μπορούμε όλοι να συνυπάρχουμε και εγώ δεν θα σας καταστρέψω ποτέ. Οπότε, είσαι συγχωρούμε ή μας σκοτώνεις? Αυτές είναι οι επιλογές. Δεν το εννοούσα έτσι, Αγελάδα. Το όνομά μου είναι Εγγέλα. Παιδιά, φτάνει πια. Φυσικά και σε συγχωρούμε, Κρόνε. Σε ευχαριστώ, Τιτάνα. Είσαι ο καλύτερος. Δηλαδή όλοι είστε. Φιού, έφυγε ένα βάρος από την υπέροχη. Προφανώς σου είναι εύκολο να το συγχωρέσεις, Είσαι εκλεκτός. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Είμαστε φεγγάρια. Μόνο και μόνο επειδή γυρίζουμε γύρω από τον χρόνο. Παιδιά, απλώς ας πηγαίνουμε καλύτερα.